Γεια σας και καλώς ήρθατε σε μια καινούργια σειρά το Minecraft. Ναι, δεν ακούω να χάνει. Εντάξει, δεν με ενδιαφέρει το τι λέει, αλλά πρώτα, όπως πάντα, πας, διαγράφεις τον κόσμο του βελαμένου ρυθμού σου. Γενικά δεν είναι τόσο σου κάνει ένα δισεκατομμύριο. Γενικά εγώ δεν μπορώ και τόσο πολύ Minecraft. Αυτό παίζω, αλλά είναι πολύ. Είναι κάτι κόσμο, δηλαδή στον κόσμο μουσικού του ένα συνεδρικό μου. Άμα τους ψάξετε όλους, αυτός έχει, πόσο έχει, δηλαδή έχει κάπου στους 7 και εγώ έχω ένα. Και με αυτόν 2. Νομίζω όμως ότι μπορεί να μου περάσει. Αν και κάτι θέλω να σας πω, ότι το όνειρό του ήταν να γίνει και αυτός ο YouTuber. Αλλά και εγώ δεν είμαι YouTuber, είμαι ένας αποτυχημένος. Γιατί είμαι λίγο. Άμα το καταλάβω, πρώτα απ' όλα το μόνο καλό που έχω είναι ότι το μπάλα και είναι κάπως με χαρακτηρίζουν χαρακτηρίζουν ως τον καλύτερο έτσι. Με χαρακτηρίζουν ως τον καλύτερο. Και άμα δεν συμφωνείτε, fuck you. Ναι, πρώτον, FPS είναι 10. Στρώσε. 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 Στρώνει σιγά σιγά. Στρώνει. Μπερδεύτηκε. Ναι, και η ώρα είναι η ώρα είναι 7 και 20 το πρωί. Μην με ρωτάτε που το ξέρω, γιατί θα σας απαντήσω μόλις τώρα. Είναι 7 και 20 που τραβάω αυτό το βίντεο. I am the best. I am the best. Κάνω record 7 και 20 το πρωί. Γι' αυτό δεν ακούγομαι τόσο καλά. Με συγχωρείτε, με συγχωρείτε. Μ' ακούτε καλύτερα. Βλάπα, πόσο μπορείτε, πόσο μπορείτε. Τώρα, είναι κάτι και κόμπλησα στο άλλο. Δεν μιλάς, δεν παίρνεις. Δεν παίρνεις. Δεν παίρνεις. Παίρνεις άλλη μπαταρία. Ας. Α, δύο τον μπούτσιες. Ναι, cool. Ναι, κάπως εκεί είμαι προς το Minecraft σιγά σιγά. Ναι, τώρα πρέπει να γύρω, επειδή δεν μιλάω πολύ δυνατά, αν το έχω ξεκινήσει όλοι. Και τα πρωινά καταλαβαίνετε δεν είμαστε όλοι πιστεύω στις διαθέσεις μας. Πρέπει να πηγαίνω πιο κοντά στο μικρόφωνο. Αυτό το κάνει κάπως δύσκολο για μένα. Ναι. Είναι κάπως δύσκολο να γέρνεις την πλάτη σου, να κάνεις καμπούρα και το λαιμό σου και να πας κοντά στο μικρόφωνο. Ναι, αυτό. Ναι, και μπήκε ο αδελφός μου στο δωμάτιο. Μπήκε ο αδελφός μου στο δωμάτιο και έκανε φίλοι. Τώρα και πάει στη τελή στη μαμά μου. Ναι, και τι νομίζω ότι θα μου κάνει. Μετά θα πει στη μαμά μου έκανε recording. Πρώτο Bayline. Bayline. Έχουμε κομπιστούν για forever. Forever. Yalla go forever.
σε κομπλέ με το γέλο στο μυαλό μου. Ναι, το καλύτερο πράγμα. Minecraft είναι τα λεπτά. Ναι, για μένα πιστεύω το καλύτερο πράγμα. Μπορεί να πάμε το βιβλίο. Να τον πάμε αυτός είναι ο Στάκρε. Έτσι, ναι. Θα κλείσουμε τα μαλακίες. Δεν θέλω να σκάνε τα τακτές. Εσένα παίρνεις και ψωνίζεις γρήγορα. Τι θα έτσι. Σοβαρά τα θα με τρομακτώ. Ναι, δεν ξέρω τι κάνει έτσι. Κάτι. Γιατί. Ναι, να σε κάνω στο πνεύμα. Τι ξέρω να κάνω. Oh, that's a good one. Ωραία, σπίτι στο νερό. Δεν θα κάνω. Έλα. Πάμε εδώ και έτσι. Δεν εδώ και έτσι, δεν είναι καθόλου. Δεν σαν θα μου δουλευτεί. Πιστεύω. Τι να κάνει. No, okay. When we move food, let's say keep on food. Πάλι, άμα δεν ξέρω τι θα το έλεγα. Και τώρα θα έλεγα να το πω. Είναι ναι. Αγελάδες κολλάτε. Δεν ξέρω γιατί κολλάει. Είναι πρώτη φορά μου το κάνω.